επιστολή, κεφάλαιο 2, τα πρώτα 4 εδάφια. Ξέρω ότι τα έχουμε ξαναδιαβάσει και σήμερα τελειώνουμε με αυτή την περικοπή. Προς Φιλιππισίους, επιστολή του Αποστόλου Παύλου, κεφάλαιο 2, εδάφιο 1. Αυτός είναι ο λόγος του Θεού, ας ακούσουμε με προσοχή. Αν θέλετε λοιπόν να μου προσφέρετε μια ενθάρρυνση που δίνει η πίστη στο Χριστό ή μια παρηγοριά που προέρχεται από αγάπη, αν μετέχετε στο ίδιο πνεύμα, αν έχετε έλεος και στοργή, τότε γεμίστε την καρδιά μου με χαρά, ζώντας με ομόνοια, έχοντας την ίδια αγάπη μεταξύ σας, έχοντας όλοι μία ψυχή, ένα φρόνημα. Μην κάνετε τίποτε από ανταγωνισμό ή από ματαιοδοξία, αλλά με ταπεινοφροσύνη ας θεωρεί καθένας τον άλλο ανώτερό του. Ας μην φροντίζει ο καθένας σας μόνο για ό,τι ενδιαφέρει τον εαυτό του, αλλά και για ό,τι ωφελεί τους άλλους. Μέχρι εκεί ο Θεός να ευλογήσει τον λόγο του αυτό στην καρδιά μας και στο μυαλό μας, καθώς ερχόμαστε αυτό το πρωινό να τον μελετήσουμε. Ο τίτλος του μηνύματός μου, συνέχεια και των προηγούμενων, είναι «Ο χριστιανός ζει αντάξια του Ευαγγελίου του Χριστού». Σημαίνει πως φέρεται και ζει με ταπεινοφροσύνη. Στην τελευταία συνάντησή μας, αγαπητοί μου, μελετήσαμε τα ίδια εδάφια που μελετούμε και σήμερα και είπαμε πως ο χριστιανός ζει αντάξια του Ευαγγελίου του Χριστού όταν δεν ζει με κοσμικό φρόνημα. Μάλιστα, ο Απόστολος Παύλος είπαμε πως δεν αφήνει τον καθένα να ορίσει ποιο είναι το κοσμικό φρόνημα, αλλά αντιθέτως το ορίζει ο ίδιος. Και μάλιστα είναι πολύ συγκεκριμένος για να εξηγήσει ποιο είναι το κοσμικό φρόνημα. Έτσι καλεί τον πιστό να αποφεύγει 3 κοσμικές συμπεριφορές μέσα στην Εκκλησία και βεβαίως μέσα στον κόσμο. Τον ανταγωνισμό. Μην κάνετε τίποτε από ανταγωνισμό. Δεύτερο, τη ματαιοδοξία. Μην κάνετε τίποτε από ματαιοδοξία ή, όπως λέει στο κείμενο, καινοδοξία. Και τρίτη συμπεριφορά είναι να αποφεύγει ο πιστός, είναι η ιδιοτέλεια, η φιλαυτία. Ας μην φροντίζει ο καθένας σας μόνο για ό,τι ενδιαφέρει τον εαυτό του, αλλά και για ό,τι ωφελεί τους άλλους. Το κοσμικό πνεύμα, αγαπητοί μου, είναι ένα ζώο αυτόνομα και ορίζεται από το τρίπτυχο, όπως είπαμε την περασμένη φορά, εγώ, στη συνέχεια ο άλλος και αν υπάρχει περιθώριο βάζω κάπου και τον Θεό στο τέλος. Το Πνεύμα του Χριστού, το οποίο μας καλεί ο Απόστολος Παύλος να υιοθετήσουμε, είναι το ακριβώς αντίστροφο. Ο Θεός πρώτα στη ζωή μου, ο αδερφός στη συνέχεια και στο τέλος εγώ. Ενώ λοιπόν καλεί τους πιστούς να μην διακατέχονται από το φρόνημα του κόσμου που εκφράζεται με τις 3 αρνητικές συμπεριφορές που είπαμε προηγουμένως και σκοτώνουν τις αρμονικές σχέσεις των πιστών μέσα στην Εκκλησία όπως και την ενότητά της, έρχεται στη συνέχεια ο Απόστολος Παύλος και προσφέρει, αγαπητοί μου, το αντίδοτο στο κοσμικό φρόνημα που εκφράζεται με μια θετική τώρα συμπεριφορά μέσα στην Εκκλησία προς τους αδερφούς και αδερφές. Τους λέει στο εδάφιο 3, και ολόκληρο το μήνυμα θα είναι βασισμένο πάνω σε αυτό το εδάφιο, μην κάνετε τίποτε από ανταγωνισμό ή από ματαιοδοξία, αλλά, εδώ είναι το σημείο, με ταπεινοφροσύνη ας θεωρεί καθένας τον άλλο ανώτερό του. Το αντίδοτο λοιπόν στο κοσμικό φρόνημα είναι η ταπεινοφροσύνη. Μάλιστα η ταπεινοφροσύνη ως αρετή είναι αποκλειστικώς χριστιανική, αγαπητοί μου, αν δεν το γνωρίζετε. Δεν υπήρχε όχι μόνο στην ελληνική γραμματεία πριν εμφανιστεί ο Χριστός, αλλά και στη ρωμαϊκή και γενικώς σε ολόκληρο τον ιδωλολατρικό κόσμο, όπως δεν υπάρχει στον κόσμο σήμερα. Το μόνο που υπήρχε ήταν το επιθέτο ταπεινό στην αρχαία ελληνική γραμματεία, με το οποίο αναφέρονταν οι αρχαίοι Έλληνες στην κατάσταση του δούλου. Ακόμη και σήμερα κάποιες φορές χρησιμοποιείται για να προσδιορίσει την φτωχή και άσημη προέλευση ενός προσώπου ή ενός αντικειμένου.
λέμε έχει ταπεινή καταγωγή για να δηλώσουμε την χαμηλή προέλευσή του. Για τους αρχαίους λοιπόν ο χαρακτηρισμός ταπεινός είχε μια αρνητική διάσταση στην αντίληψή τους. Αποτελούσε κατάσταση προς αποφυγή και όχι προς μίμηση. Θεωρούνταν αδυναμία και όχι προτέρημα. Προσβολή και όχι αρετή. Είναι ενδιαφέρον πως ο κόσμος, αγαπητοί μου αδερφοί, και σήμερα που προσεγγίζει τον άνθρωπο ανθρωποκεντρικά, απορρίπτει αυτός ο κόσμος που προσεγγίζει τον άνθρωπο ανθρωποκεντρικά και μέσα από μια, θα λέγαμε, από έναν ανθρωπισμό, απορρίπτει τους αδύναμους και απόκριους της κοινωνίας. Και πολλές φορές τους οδηγεί στον θάνατο, με μεγάλη ευκολία. Για να φέρουμε δύο παραδείγματα. Η έκπτωση από τη μια μεριά και η ευθανασία από την άλλη. Οι άνθρωποι το κάνουν. Ο Θεός το απαγορεύει. Σε αντίθεση με τη Γραφή που προσεγγίζει τον άνθρωπο θεοκεντρικά, κάτι που ο άνθρωπος, αδερφοί, απεχθάνεται φοβερά, ωστόσο, όχι μόνο η Αγία Γραφή και ο Θεός προσλαμβάνει όλους τους ανθρώπους, αλλά δείχνει ιδιαίτερη προτίμηση στους αδύναμους και απόκριους του κόσμου. Ήδη στην Παλαιά Διαθήκη τα μηνύματα ήσαν εκεί. Γιατί διαβάζουμε πως ο Θεός επιλέγει τους άσημους και μικρούς αυτού του κόσμου, σε αντίθεση με τον κόσμο που επιλέγει και ακολουθεί τους επίσημους, τους επώνυμους, τους έξυπνους, τους δυνατούς. Πίσω από αυτούς όλοι οι άνθρωποι τρέχουν. Διαβάζουμε στο πρώτο βιβλίο του Σαμουήλ, κεφάλαιο 18, για τον Δαβίδ, όταν έμαθε ότι επειδή θα σκότωνε τον Γολιάθ, ο βασιλιάς θα του έδινε την κόρη του και θα τον έκανε γαμπρό. Εκδηλώνει με τα λόγια του ο Δαβίδ αυτήν τη δυσκολία για τους ανθρώπους. Όταν οι αξιωματούχοι διαβίβασαν αυτά τα λόγια στον Δαβίδ, εκείνος απάντησε: μικρό πράγμα είναι να γίνει γαμπρός του βασιλιά ένας όπως εγώ, που είμαι φτωχός και άσημος. Και βέβαια το ίδιο ισχύει και σήμερα. Ο Θεός σώζει τους ταπεινούς, διαβάζουμε στο Ψάλμο 18. Σώζεις εσύ όλους τους ταπεινωμένους, μα ταπεινώνεις όσους φέρνονται υπερήφανα. Ο Θεός ενδιαφέρεται για τον ταπεινό. Ποιος είναι σαν τον Κύριο, τον Θεό μας, είτε στους ουρανούς είτε στη γη. Στα ύψη κατοικεί, αλλά συγκαταβαίνει και κοιτάει εδώ κάτω. Ψάλαμε προηγουμένως στον ύμνο που ψάλαμε. Ανασηκώνει από το χώμα τον αδύνατο και από την βρωμιά ανυψώνει τον φτωχό για να τον βάλει να καθίσει με τους άρχοντες, με τους μεγάλους του λαού μου. Ο άνθρωπος κάνει το εντελώς αντίθετο. Τον άσημο προσφέρει να τον πατήσει ακόμη περισσότερο και να τον εξαφανίσει. Ο Θεός προσέχει τις προσευχές των απόκρινων, διαβάζουμε στους ψαλμούς. Ψαλμός 102. Ο Κύριος θα προσέξει τότε τον απόκρινο την προσευχή, την οικεσία τους δεν θα την παραβλέψει. Όπως οι άνθρωποι παραβλέπουν την κραυγή των αδύναμων και εκείνων των οποίων η φωνή ποτέ δεν ακούγεται. Ο Θεός δίνει χάρη στους ταπεινούς, ενώ εναντιώνεται στους περήφανους, μα λέει ο Ισαΐας. Έρχεται μέρα που η υπεροψία των ανθρώπων θα ταπεινωθεί και η αλαζονία τους θα σπάσει και μόνο ο Κύριος τότε θα εξυψωθεί. Αυτά στην Παλαιά Διαθήκη και άλλα τόσα πολλά υπάρχουν βέβαια. Για να έρθει στη συνέχεια, αγαπητοί μου αδελφοί, ο Ιησούς Χριστός και με το πρώτο του κήρυγμα να μακαρίσει όλους τους δυνατούς αυτού του κόσμου. Σε εκείνους θα έλεγε τα ΟΕ, να μακαρίσει τους αδύναμους αυτούς του κόσμου και τους ταπεινούς. Μακάρι ο πρώτος μακαρισμός. Μακάρι η πτωχή το πνεύμα του. Μάλιστα ο σκοπός της παρουσίας του στη γη δεν ήταν για να ευλογήσει τους δυνατούς αυτού του κόσμου, αλλά για να βρει και να σώσει ποιο? Το απολωλός, το χαμένο, το εγκαταλειμμένο. Η ταπεινοφροσύνη θα γινόταν το μοντέλο και το πλαίσιο της ενανθρώπισης του και της ζωής του ολόκληρης. Θα το γράψει ο Απόστολος Παύλος λίγο παρακάτω στην επιστολή που μελετούμε, εδάφια 5 μέχρι και το εδάφιο 8. Ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος αν και ήταν Θεός, δεν θεώρησε την ισότητα του με τον Θεό αποτέλεσμα αρπαγής, αλλά τα απαρνήθηκε όλα, πήρε μορφή δούλου, ταπεινού για την κοινωνία του κόσμου. Και έγινε άνθρωπος, και όταν πραγματικός άνθρωπος ταπεινώθηκε ακόμη περισσότερο. Πώς? Ανεβαίνοντας επάνω στο σταυρό.
Η ενανθρώπιση ήταν ταπείνωση, αλλά δεν έμεινε εκεί. Ταπεινώθηκε, λέει, ακόμη περισσότερο όταν ανέβηκε επάνω στο Σταυρό. Και στη συνέχεια, αγαπητοί μου αδελφοί, αυτός ο ταπεινός Θεός θα καλούσε στην εκκλησία του, στο σώμα του δηλαδή, μέχρι και σήμερα ανθρώπους, όχι με βάση κάποια οικονομική, κοινωνική ή πολιτική ή επιφάνεια ή κάτι άλλο. Θα έγραφε ο Απόστολος Παύλος στους Κορίνθιους. Εξάλλου, αδελφοί μου, βλέπετε ποιοι είστε εσείς που σας κάλεσε ο Θεός. Δεν βρίσκονται ανάμεσα σας πολλοί σοφοί με τα ανθρώπινα κριτήρια. Οι σοφοί θεωρούσαν τον Χριστό μορία, βλακεία, μέχρι και σήμερα. Αλλά συνεχίζει. Ούτε πολλοί με πολιτική ισχύ, ούτε πολλοί με αριστοκρατική καταγωγή, ασχέτως εάν αυτοί κατακλείζουν στις γιορτές της Εκκλησίας. Αλλά αυτούς που ο κόσμος θεωρεί μωρούς, εκείνους διάλεξε ο Θεός για να τρεπιάσει τελικά τους σοφούς, και αυτούς που ο κόσμος θεωρεί ανίσχυρους, εκείνους διάλεξε ο Θεός για να τροπιάσει τελικά τους κατά κόσμο ισχυρούς, και αυτούς που ο κόσμος θεωρεί παρακατιανούς και περιφρονημένους, εκείνους διάλεξε ο Θεός, τα μηδενικά, γράφει ο Απόστολος Παύλος, για να καταργήσει ως θαρούν πως είναι κάτι, επειδή βασίζονται σε κάτι το οποίο έχουν την εξυπνάδα τους, τον πλούτο τους, την εξουσία τους, την κοινωνική τους θέση. Ένας από εκείνους πολύ ευλογημένους πατέρες Εκκλησίας, ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος, είπε το εξής: η ταπεινοφροσύνη είναι το θεμέλιο της χριστιανικής πίστης. Ο δε Αυγουστίνος, όταν κάποτε το ρώτησαν ποιο είναι το πρώτο χαρακτηριστικό της αληθινής θρησκείας, απάντησε: η ταπεινοφροσύνη. Και μετά του έθεσαν το ερώτημα: και το δεύτερο σημάδι της αληθινής θρησκείας ποιο είναι? Απάντησε: η ταπεινοφροσύνη. Και το τρίτο, πάλι η ταπεινοφροσύνη. Όμως γιατί, αγαπητοί μου, η ταπεινοφροσύνη και όχι η δύναμη, η εξουσία, η ανωτερότητα της φυλής, του πολιτισμού, του μυαλού, της Ρώμης? Και θα μπορούσαμε να βάλουμε και άλλα. Η απάντηση είναι το παράδειγμα του Ιησού, το οποίο θα το δούμε την επόμενη Κυριακή, αν θέλει ο Θεός. Αλλά γιατί ο Χριστός ταπεινώθηκε, για ποιο λόγο έπρεπε ο Θεός να ταπεινωθεί και να γίνει άνθρωπος και στη συνέχεια να ζητάει από τους πιστούς να χαρακτηρίζονται από το πνεύμα της ταπεινοφροσύνης? Ποιο ήταν το πρόβλημα? Η απάντηση είναι η αμαρτία. Η αρχή της, η ρίζα της, το κέντρο της, σύμφωνα με το Λόγο του Θεού, είναι ο εγωισμός. Η πρώτη αμαρτία ήταν ο εγωισμός του Εωσφόρου, όπως μπορούμε να γνωρίσουμε από την αφήγηση του προφήτη Ισαΐα. Πώς έπεσες από τον ουρανό, Εωσφόρε, τέκνο της αυγής. Πάνω στη γη συντρίφθηκες εσύ που υπέταξες λαούς. Έλεγες μέσα σου: στον ουρανό θα ανέβω, τον θρόνο μου θα υψώσω πάνω από τα άστρα του Θεού. Θα πάρω θέση πάνω στο βουνό, στο μακρινό βορρά που οι θεοί συνάζονται. Θα ανέβω πάνω από τα σύννεφα και με τον ύψιστο θα είμαι ίσος. Μα έπεσες μέσα στον άδη, στη σαβή σου τον βυθό. Η πρώτη αμαρτία του ανθρώπου, αγαπητοί μου αδελφοί, ήταν ο εγωισμός του. Μεταξύ της εντολής του Θεού, από τη μια πλευρά που έλεγε δεν θα φάτε από εκείνο το δέντρο, και της επιθυμίας του ανθρώπου να φάει από εκείνο το δέντρο, ξέρετε πολύ καλά τι νίκησε. Νίκησε η επιθυμία του ανθρώπου. Τα ζήτησε ο άνθρωπος και λέει: δεν με ενδιαφέρει τι λέει ο Θεός. Εγώ θέλω να φάω από εκείνο. Νίκησε η επιθυμία του και απορρίφθηκε ο Θεός και ο λόγος του. Και ξέρετε κάτι, αγαπητοί μου, από τότε μέχρι και σήμερα στη ρίζα της η αμαρτία έχει αυτόν τον καταραμένο εγωισμό. Και αν θέλετε, ο μεγαλύτερος κίνδυνος που ως πιστοί και ως Εκκλησία αντιμετωπίζουμε, και θα έλεγα και ολόκληρος ο κόσμος αντιμετωπίζει, ο μεγαλύτερος μας εχθρός δεν είναι εκεί έξω. Είναι εδώ μέσα. Είναι το εγώ μου και είναι το εγώ σου.
Ένα εγώ που ευθύνεται για όλα τα κακά του κόσμου μας. Για όλο τον πόνο που ο άνθρωπος βιώνει. Για όλα τα διαζύγια και τους συμβατικούς γάμους. Για όλες τις απάτες. Για όλες τις διαιρέσεις οικογενειακές, εκκλησιαστικές, κοινωνικές. Για όλους τους πόνους. Για όλες τις προδοσίες και για οτιδήποτε άλλο κακό. Ένα εγώ από το οποίο υποφέρουμε όλοι μας, μηδενός εξαιρουμένου. Από το πιο μικρό παιδί που μόλις αρχίζει να καταλαβαίνει τον εαυτό του, χτυπιέται για να γίνει τι, το δικό του να γίνει. Μέχρι τον ηλικιωμένο που δεν θέλει να δώσει τόπο στους νεότερους. Και είναι καθυλωμένος εκεί. Ο Θεός μέσω του προφήτη Ιερεμία το ξεκαθαρίζει, αγαπητοί μου αδελφοί, και κοιτάξτε την ανθρωποκεντρική ανθρωπολογία του Λόγου του Θεού, που είναι λυτρωτική όμως. Ανεξερεύνητα είναι τα βάθη της ανθρώπινης καρδιάς, είπε ο Θεός. Είναι τόσο απατηλή και αδιόρθωτη, λέει στη μετάφραση, διεφθαρμένη, λέει ο Βάμβας, και τα δύο είναι σωστά. Γιατί και αδιόρθωτη είναι και διεφθαρμένη είναι. Ποιος μπορεί να τη γνωρίσει σε βάθος? Και όντως, αγαπητοί μου αδελφοί, ποιος μπορεί να γνωρίσει την καρδιά μας σε βάθος? Εγώ δεν γνωρίζω τη δική σου την καρδιά και εσύ δεν γνωρίζεις τη δική μου. Άνθρωποι καθόλου καθώς πρέπει, τους βλέπουμε. Άνθρωποι είτε ιερωμένοι, είτε προπονητές, είτε καθηγητές, είτε δάσκαλοι, είτε... Και μετά ακούς πράγματα για αυτούς και βγαίνουν στη φόρα. Και λες, πώς ήταν δυνατόν? Ήταν υπεράνω πάσης υποψίας. Η Αγία Γραφή λέει, δεν είναι κανένας υπεράνω πάσης υποψίας. Όλοι είμαστε διεφθαρμένοι. Οπότε ρωτάει το ερώτημα, ποιος μπορεί να τη γνωρίσει σε βάθος? Η απάντηση από την ανθρώπινη πλευρά είναι κανένας μας. Έρχεται όμως ο Θεός και λέει, εγώ ο Κύριος εξερευνώ τα βάθη της καρδιάς, γνωρίζω τις πιο μύθιες επιθυμίες του ανθρώπου για να ανταποδώσω στον καθένα ανάλογα με τη ζωή του και με τα έργα του. Σύμφωνα με τη Γραφή, λοιπόν, το αντίδοτο στον εγωισμό μας, αγαπητοί αδελφοί, είναι η ταπείνωσή μας. Όμως εδώ γεννιέται το ερώτημα, τι είναι η ταπείνωση και τι σημαίνει ταπεινός? Το διαδικτυακό λεξικό δίνει τον ορισμό. Αυτός που έχει σεμνούς τρόπους. Και ενδεχομένως αν ρωτούσαμε τώρα αυτή την απάντηση να δίναμε. Δηλαδή, σύμφωνα με το λεξικό και σύμφωνα με όλους μας, ταπείνωση είναι συνυφασμένη με τρόπους και εξωτερική περιβολή. Δηλαδή, μια γυναίκα ή ένας άνδρας με καλούς τρόπους, με σεμνό ποιησιμό, ό,τι και αν είναι αυτό, και συμπεριφορά σε σημείο δουλικότητας προς τους άλλους, θα λέγαμε, σύμφωνα με αυτόν τον ορισμό, ότι είναι ταπεινός. Όμως είναι. Και θέλω να πω, αδερφοί μου, ότι δεν είναι. Διότι μπορώ εξωτερικά να έχω όλα τα χαρακτηριστικά της θεοσέβειας, αλλά αυτό δεν σημαίνει πως είμαι ταπεινός άνθρωπος μέσα μου. Ακριβώς αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος όταν προειδοποιεί τους Κολοσσαείς να προσέχουν εκείνους που συμπεριφέρονται ταπεινόφρονα. Να μην σας κατακρίνει κανένας από αυτούς, νωρίτερα θα τους πει για τα φαγητά που τρώνε, για τις γιορτές που γιορτάζουν, για το ένα, για το άλλο. Να μην σας κατακρίνει κανένας από αυτούς που τους αρέσει μια δίθεν ταπεινόφρονη λατρεία, που βυθίζονται όμως σε ψεύτικα οράματα και χωρίς λόγο υπερηφανεύονται με το υποδουλωμένο στην αμαρτία μυαλό τους. Ακόμη και η θεοσέβεια μου, αγαπητοί μου αδερφοί, όσο σεμνά και αν θέλω να ντυθώ, όσο πιο όμορφα και αν θέλω να σταθώ και να έχω μια έτσι πνευματική στάση, γνωρίζω κάποιους οι οποίοι όταν προσεύχονται η φωνή τους αλλάζει, παίρνει μια άλλη χρειά, νομίζουν ότι έτσι θα αρέσουν στον Θεό καλύτερα η προσευχή. Κοροϊδεύουν τον εαυτό τους. Ακόμη και η θεοσέβεια μου λοιπόν και η πίστη μου και η καλή μου πράξη μπορεί να είναι ένας τρόπος μέσα από τον οποίο να εκφράσω τον εγωισμό μου. Κάνω καλή πράξη για να το δείξω στους άλλους. Δίνομαι έτσι για να πω στους άλλους. Ένα μήνυμα τους παρά. Εγώ μπορώ. Το εγώ. Τα πάντα μου, αγαπητοί μου αδελφοί,
Είναι μολυσμένα από τον εγωισμό μου. Αυτό μου λέει η Αγία Γραφή. Ο Απόστολος Παύλος είναι ειλικρινέστατος και αποκαλυπτικός όταν γράφει, και δεν θα διαβάσω όλη την περικοπή, γιατί είναι αρκετά μεγάλη, αλλά διαβάστε την στο σπίτι, Ρωμαίος κεφάλαιο 7. Συνεπώς, λέει, η πείρα δείχνει, η δικιά μου τουλάχιστον, λέει ο Απόστολος Παύλος, ότι ενώ εγώ θέλω να κάνω το καλό, οι πράξεις μου δείχνουν πως κάνω το κακό πάλι. Εσωτερικά συμφωνώ και χαίρομαι με όσα λέει ο νόμος του Θεού. Διαπιστώνω όμως πως η πράξη μου ακολουθεί έναν άλλο νόμο που αντιστρατεύεται τον νόμο με τον οποίο συμφωνεί η συνείδησή μου. Είναι ο νόμος της αμαρτίας που κυριαρχεί στην ύπαρξή μου και με κάνει αιχμάλωτος. Και αν ο Παύλος το λέει για τον εαυτό του, πόσο μάλλον ισχύει και για μας. Αιχμάλωτος. Και κράζει ο Απόστολος Παύλος. Τι δυστυχισμένος αληθινά που είμαι. Δεν είναι τρομερό να το λέει αυτό ο Παύλος. Τι δυστυχισμένος αληθινά που είμαι. Ποιος μπορεί να με λυτρώσει από την ύπαρξη αυτή που έχει υποταχθεί στον θάνατο. Και βέβαια η απάντηση είναι μόνο ένας. Ο Χριστός μπορεί. Είσαι εγωιστής. Οπωσδήποτε είσαι. Όσο και αν θέλει να το καλύπτεις. Είμαι εγωιστής. Οπωσδήποτε ναι. Παρά την προσπάθεια μου να το καλύψω. Αγαπητοί μου, όλοι υποφέρουν από το σύνδρομο, θυμάστε το παραμύθι της Χιονάτης, όλοι υποφέρουν από το σύνδρομο της κακιάς μάγισσας. Που στέκεται μπροστά στον καθρέφτη και λέει «Καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποια είναι η πιο ωραία στον κόσμο?» Και δεν άντεχε να ακούει ότι η Χιονάτη ήταν η πιο ωραία. Και εμείς δεν αντέχουμε όταν κάποιος άλλος είναι καλύτερος από μας, πιο ωραίος, παίρνει δόξα. Μας ενοχλεί. Και αν δεν το πιστεύουμε, και αν δεν δεχόμαστε αυτό που ο Λόγος του Θεού λέει, ας κοιτάξουμε τον εαυτό μας, αγαπητοί αδελφοί. Πόσοι από εμάς δεν θέλουμε να έχουμε πάντα την τελευταία λέξη. Αφού τα πούν όλα οι άλλοι, στο τέλος πάλι πρέπει να βάλουμε εμείς τη σφραγίδα μας. Η δικιά μας η κουβέντα να ακουστεί. Πόσοι από εμάς δεν μας ενοχλεί που οι άλλοι δεν αναγνωρίζουν την προσφορά μας όταν προσφέρουμε κάτι. Είτε είναι από το πιο απλό, κάποιο έργο, κάποια χρήματα, κάτι. Και δεν μνημονεύουν και εμάς. Μας αρέσει να ακούγεται το όνομά μας. Γι' αυτό θυμάστε ο Χριστός είπε να μην γνωρίζει η αριστερά τι πει η δεξιά. Πόσοι από εμάς δεν ζηλεύουμε με τις ευτυχίες των άλλων. Μην μου πείτε δεν ζηλεύουμε, ζηλεύουμε όλοι. Πόσοι από εμάς δεν χαιρόμαστε, αγαπητοί μου αδελφοί, τώρα το αντίθετο, με τις ατυχίες των άλλων. Ας είμαστε ειλικρινείς. Όταν ακούμε κάτι κακό να συμβεί σε κάποιον με τον οποίο δεν τα πάμε καλά, μέσα μας κάτι λέει καλά. Πόσοι από εμάς δεν μας απασχολεί η γνώμη των άλλων που έχουν για μας και θέλουμε να είναι καλή γνώμη, μας ξυψώνει. Πόσο ακόμα δεν μας ενοχλεί που άλλοι επιβραβεύονται πολλές φορές για την δική μας τη δουλειά. Όσοι ακόμα δεν δυσκολευόμαστε, αγαπητοί μου αδελφοί, να ζητήσουμε συγγνώμη και να αναγνωρίσουμε το λάθος μας. Εύκολο. Δεν είναι δεδομένο. Όλοι μοιάζουμε, διάβασα έναν μύθο, μοιάζουμε με εκείνη τη Χελώνα που ζούσε στις βόρειες χώρες. Προς το τέλος του καλοκαιριού άκουσε από κάτι οι φίλες σκήνες που είχε κάνει πως θα έρθει ο χειμώνας σε αυτά τα μέρη και είναι πολύ κρύος ο χειμώνας και γι' αυτό αυτές κάθε φθινόπωρο φεύγουν προς νοτιότερα μέρη. Τρομαγμένη η Χελώνα και φοβούμενη από τον χειμώνα που θα έρθει και θα την παγώσει, πείθει δύο από αυτές τις φίλες της σκήνες να την πάρουν και αυτήν μαζί τους. Και μάλιστα σκέφτηκε η Χελώνα και πώς θα γίνει. Της φέρνει ένα σκηνή και της λέει εσείς θα το βάλετε στο λαιμό σας και θα με τραβάτε εγώ, θα δαγκάσω το σκηνή και καθώς πετάτε θα πετάω και εγώ από εσάς. Συμφωνούν δυο χήνες και ξεκινούν το ταξίδι. Μετά από κάποια χιλιόμετρα κάποιες άλλες σκήνες έρχονται και ενώνονται, παλιές φίλες και αυτές με τις προηγούμενες και ενώνονται στο σμήνος των χινών και ταξιδεύουν νοτιότερα.
μερικές από αυτές τις καινούριες σκήνες βλέποντας τις δυο χήνες να κουβαλούν τη χελώνα και εκείνη να κρατάει με το στόμα της στο σκηνή. Ρωτώ, τι φανταστική ιδέα, ποιος το σκέφτηκε αυτή τόσο καλή ιδέα. Και η χελώνα, για να μην πάρουν οι χήνες την δόξα, λέει, εγώ. Αυτό δεν κάνουμε κι εμείς. Και τρώμε τα μούτρα μας. Πώς λοιπόν αντιμετωπίζω, αγαπητοί μου αδελφοί, τον εγωισμό, από τον οποίο υποφέρω και εγώ? Ο Παύλος απαντά σε αυτό το ερώτημα με μια διτή απάντηση. Πρώτα απ' όλα, να θεωρήσω τους άλλους ανώτερους μου. Και πώς θεωρώ τον άλλο ανώτερό μου? Σίγουρα ο Απόστολος Παύλος, αγαπητοί μου, δεν εννοεί να τον θεωρώ καλύτερο από μένα. Δεν λέει αυτό ο Παύλος, ανώτερο. Δεν λέει καλύτερο. Διότι δεν είναι ο άλλος καλύτερός μου. Αλλά να θέτω τον αδελφό ή την αδελφή μου μες στην εκκλησία και τις ανάγκες του πριν από μένα. Ο άλλος να προηγείται. Θυμάστε το τρίπτυχο. Ο Θεός, ο αδελφός, εγώ. Όχι το αντίθετο. Εγώ, ο αδελφός. Και αν μένει χρόνος και περιθώριο ο Θεός. Να μην κοιτάζω εγώ πρώτα να βολευτώ, γιατί ας είμαστε ειλικρινείς, από τον εαυτό μας χρόνος δεν περισσεύει. Και να διαφορήσω για τον άλλον μέσα στην Εκκλησία. Έτσι η ταπείνωση δεν είναι ευχολόγια, αγαπητοί μου αδελφοί. Δεν είναι ωραία λόγια να τα λέμε απλώς. Ή κάποια σεμνοτυφία ή ένας ψευτοευσεβισμός. Τι εύκολο θα ήταν να ήταν ένας ψευτοευσεβισμός. Πάρα πολύ εύκολο είναι τότε. Αλλά πράξη προτεραιοτήτων και ζωής που δοκιμάζεται στη σχέση μου με τον άλλον και δεν είναι εύκολο. Και όταν λέει τον άλλον, δεν εννοεί τον ωραίο, τον δυνατό, τον έξυπνο, τον σημαντικό, τον δημοφιλή, δεν εννοεί τον ποιμένα. Αυτούς όλους τους θεωρούμε ανώτερους. Αλλά προπαντός εννοεί τον ασήμαντο, τον παρακατιανό, εκείνο που κανένα δεν το δίνει και σημασία. Το απολολούς. Γράφει ο Ιάκωβος, αγαπητοί μου αδελφοί, για τις διακρίσεις μέσα στην Εκκλησία. Μια περίπτωση που φαντάζομαι όλοι την γνωρίζετε. Αλλά ας την ακούσουμε. Αδελφοί μου, την πίστη σας στον Κύριο της δόξας, τον Ιησού Χριστό, να μην την εκδηλώνετε με μεροληπτικές πράξεις προς συνανθρώπους σας. Για παράδειγμα, έρχεται στη σύναξή σας κάποιος με χρυσά δαχτυλίδια και πολυτελή ενδύματα και έρχεται ένας φτωχός με λερωμένα ρούχα. Αν δώσετε σημασία στον καλοντημένο λέγοντάς του, κάθισε παρακαλώ εδώ στην καλή θέση, και στο φτωχό πείτε, εσύ στάσου εκεί ή κάθισε εδώ κάτω, δίπλα στο σκαμνί που βάζω στα πόδια μου. Δεν μεροληπτείτε και δεν γίνεστε κριτές, κάνοντας πονηρές σκέψεις, άρα εγωιστικές. Ακούστε, αγαπητοί μου αδελφοί, ο Θεός διάλεξε αυτούς που για τον κόσμο είναι φτωχοί, να γίνουν πλούσιοι στην πίστη και να κληρονομήσουν τη βασιλεία Του, αυτή που υποσχέθηκε σε όσους τον αγαπούν. Εσείς αντίθετα εξευτελίζετε τον φτωχό. Κι όμως, οι πλούσιοι είναι αυτοί που σας καταδυναστεύουν, αυτοί που σας σέρνουν στα δικαστήρια, είναι αυτοί που προσβάλλουν το τιμητικό όνομα του χριστιανού που φέρετε. Αν βέβαια εφαρμόζετε την εντολή του Θεού σύμφωνα με τη Γραφή που λέει να αγαπάς τον πλησίο σου όπως τον εαυτό σου, καλά κάνετε. Αν όμως μεροληπτείτε, αμαρτάνετε και ελέγχεστε από τον νόμο ως παραβάτες. Και όλοι έχουν αυτή την τάση, αγαπητοί μου αδελφοί. Τον ωραίο, τον πλούσιο, τον δυνατό να τον χαϊδεύουμε. Και θα μου επιτρέψει να την πω τη λέξη και να τον λύθουμε. Αλλά δεν πρέπει. Γι' αυτό στην Εκκλησία δεν έχουμε θρόνους. Και ο πρόεδρος της Δημοκρατίας να έρθει, θα καθίσει όπου καθίστε εσείς. Δεύτερο, υιοθετώντας το φρόνημα του Χριστού, εδάφιο 5. Αυτό ακριβώς έκανε ο Χριστός. Αν και ήταν ο μόνος που μπορούσε να καυχηθεί από όλα τα όντα, όπως με ευστοχία λέει στον Ιώβ, όταν τον καλεί έλαβο του λέει, πού ήσουν εσύ όταν εγώ δημιουργούσα, εσύ που λες αυτά τα λόγια, και του θέτει τα διάφορα ερωτήματα,
Ωστόσο, αυτός ο Θεός αφήνει όλη και τη δόξα, ταπεινώνεται και γίνεται ευάλωτος άνθρωπος, διότι θεώρησε, αγαπητοί μου αδελφοί, τον αμαρτωλό άνθρωπο και την ανάγκη του ανώτερη από την δόξα του. Ταπεινώθηκε θεληματικά υπακούοντας μέχρι θανάτου και μάλιστα θανάτου σταυρικού, διαβάσαμε προηγουμένως. Έτσι, η ταπείνωση του πιστού είναι χριστολογική αρετή, αγαπητοί μου, και αυτό είναι σημαντικό να το κρατήσουμε. Όταν δεν ταπεινώνω τον εαυτό μου μπροστά στον αδελφό μου, σε σημείο ακόμη και να ζημιωθώ και χρονικά και με τα χαρίσματα μου και οικονομικά κάποιες φορές, για χάρη του πλησίον μου, τότε έχω ένα τεράστιο χριστολογικό κενό στη ζωή μου και στη μαρτυρία μου. Δηλαδή τι? Ο Χριστός δεν φαίνεται. Απλό είναι το πράγμα. Να μην ξεχνάμε πως όλα αυτά τα λέει ο Παύλος μέσα στο πλαίσιο της ενότητας της Εκκλησίας και των αρμονικών σχέσεων των πιστών. Πιστεύω ότι θα συμφωνήσετε μαζί μου, τίποτε δεν διχάζει και δεν πληγώνει την Εκκλησία από το πνεύμα του ανταγωνισμού, της καινοδοξίας και της φιλαυτίας. Αντιθέτως, τίποτε δεν ενώνει την Εκκλησία περισσότερο, αγαπητοί μου, από το πνεύμα της ταπείνωσης που θέτει τον άλλον και τις ανάγκες του πρώτα. Και εδώ είναι το καλύτερο μυστικό για την ενότητα της Εκκλησίας και τις αρμονικές σχέσεις ανάμεσα στους πιστούς. Τέλος, πώς νικώ τον εγωισμό μου και τον αντικαθιστώ με πνεύμα ταπείνωσης? Πρέπει να αναγνωρίσω πως δεν είναι εύκολο. Ούτε υπάρχουν, αδελφοί μου, εύκολοι τρόποι και εύκολοι δρόμοι. Είναι ένας καθημερινός, συνεχής και επίμονος αγώνας που ξεκινάει πρώτα απ' όλα όταν αναγνωρίσω και ομολογήσω πως είμαι εγωιστής, από φύση μου είμαι εγωιστής. Η παροιμία λέει η αρχή είναι το ίμιση του παντός και επίσης λέει και κάθε αρχή και δύσκολη. Και αυτό είναι το δυσκολότερο βήμα, να αναγνωρίσω πως έχω πρόβλημα. Δεν μπορώ να έχω το φρόνημα του Χριστού, της ταπείνωσης δηλαδή, εάν δεν αναγνωρίσω πως έχω ένα ενδυμικό πρόβλημα από τη στιγμή που η μάνα μου με συνέλαβε. Το έχω και με αυτό θα πεθάνω. Το έχεις και με αυτό θα πεθάνεις. Δεύτερο, πλησιάζω τον Χριστό. Πλησιάζω τον Χριστό και πρώτα απ' όλα μελετώ και μιμούμε τον ταπεινό χαρακτήρα του. Θαυμάζουμε ανθρώπους που έχουν κάνει καλό, αγαπητοί μου αδελφοί, και κάτι μεγαλόπρεπο μέσα στην ιστορία και μέσα στον κόσμο για να βοηθήσουν την ανθρωπότητα. Μάλιστα τους δίνουμε βραβεία. Πριν από λίγο καιρό έδωσαν τα βραβεία Νόμπελ και τα δίνουν κάθε χρόνο σε ανθρώπους οι οποίοι πρόσφεραν στην ανθρωπότητα. Ξόδεψαν μια ολόκληρη ζωή για να ανακαλύψουν ένα φάρμακο. Ο Χριστός είναι ο μόνος άνθρωπος που η δημόσια παρουσία του είχε διάρκεια 3,5 ετών μόνο. Αλλά αγαπητοί μου αδελφοί, αν θέλετε να ξέρετε, κανένας άλλος άνθρωπος δεν επηρέασε τον κόσμο και την ιστορία όσο ο Χριστός τα 3,5 χρόνια. Κανένας. Πόσα βραβεία το δίνουμε? Το ξεχνάμε. Ένας λόγος που το έκανε αυτό ήταν η ταπείνωσή του, ή μάλλον ήταν ο λόγος. Γι' αυτό θα έλεγε ο Χριστός, και πόσο μας αναμφιβίζει αυτός ο λόγος. Ελάτε σε μένα όλοι όσοι κοπιάζετε και είστε φορτωμένοι και εγώ θα σας ξεκουράσω. Γιατί? Γιατί ταπεινώθηκε για την ανάγκη σου, για να αναπαύσει εσένα. Σηκώστε πάνω σας το ζυγό μου και διδαχτείτε από το δικό μου παράδειγμα, γιατί είμαι πράος και ταπεινός στην καρδιά. Και οι ψυχές σας θα βρουν ξεκούραση, όπως βρίσκουν ξεκούραση. Γονατίζω, όχι μόνο μελετώ και μιμούμε τον Χριστό, τον ταπεινό του χαρακτήρα, γονατίζω μπροστά στο σταυρό του, αγαπητοί μου αδελφοί. Εκεί στο σταυρό του Κυρίου, όλος ο εγωισμός μου ακυρώνεται. Ποιος είμαι εγώ μπροστά σε εκείνον που θυσιάζεται για μένα? Καυχόμαστε για τα επιτεύγματά μας, η γνώση μας φουσκώνει. Εάν ήμασταν από τους πολύ λίγους που πήγαν στο φεγγάρι, θα κορδωνόμασταν κι εμείς. Κι όμως, επάνω στο σταυρό πέθανε εκείνος που είχε όχι μόνο το φεγγάρι φτιάξει, αλλά και ολόκληρο τον κόσμο και το σύμπαν, αυτό που δεν μπορούμε να γνωρίσουμε, και το οποίο ολόκληρο σύμπαν αυτός και τώρα το συγκρατεί. Και πέθανε
εξαιτίας μου και εξαιτίας σου. Πέθανε για σένα και για μένα. Εκεί στο σταυρό κάθε καύχημά μου ακυρώνεται. Επίσης, ζητώ να με βοηθήσει να είμαι ταπεινός. Δεν βγαίνει από τη φύση. Δεν μπορεί να το κάνεις και δεν μπορώ να το κάνω μόνος μου. Είναι αδύνατο. Γι' αυτό καθημερινώς μαζί με τον ψαλμοδό του ζητώ, όπως και ο Δαβίδ προσευχόταν, φτιάξε μου Θεέ μου μια καθαρή καρδιά και νέο πνεύμα σταθερός εντός μου βάλει. Κάθε μέρα μια καθαρή καρδιά. Μελετώ τον λόγο του. Χρειάζομαι τον καθρέφτη. Όχι να πω καθρέφτη, καθρεφτάκι μου, ποιος είναι ο καλύτερος χριστιανός, αλλά να δω τη βρωμιά μου εκεί μέσα. Μέσα στον λόγο του θα μάθω για εκείνον, για τον εαυτό μου, για την αμαρτία μου, για τη χάρη του. Ας μελετούμε τον λόγο του, αγαπητοί αδελφοί, και ας αφήνουμε τον λόγο του να μας μιλήσει, όχι να επιβάλλουμε εμείς τη γνώμη μας πάνω στον λόγο του. Ας μην ακούμε τον εαυτό μας, τον λόγο του να ακούμε. Ο εαυτό μας θα μας φουσκώσει, ο λόγος του θα μας ταπεινώσει. Επίσης, μαθαίνουμε να εκτιμώ τους άλλους. Ας μαθαίνουμε να αναγνωρίζουμε τα καλά τους και να τα ομολογούμε. Και να πούμε χαίρομαι για αυτό το καλό που έχεις εσύ, δεν το έχω εγώ. Ας προσπαθήσουμε να μην εστιάζουμε στα αρνητικά τους. Η Γραφή λέει η αγάπη καλύπτει τι πλήθος αμάρτιων. Δεν τα αποκαλύπτει. Τα καλύπτει. Ας μάθουμε να τους υπηρετούμε, να δαμάζουμε τη σκέψη μας και τη γλώσσα μας. Να μην δεχόμαστε τον άλλο με βάση κάποιο δεδομένο, αγαπητοί μου αδελφοί. Για τον χριστιανό η βάση για να δεχτεί τον άλλο είναι μόνο μία. Ο Χριστός. Όλα τα άλλα κάνουν στην άκρη. Και επίσης, μαθαίνω να δέχομαι διόρθωση. Πόσο δύσκολο μου είναι. Όταν έρθει ο άλλος και μου δείξει τη μελέτη, εκεί κάνεις λάθος. Δεν είμαστε τέτοιοι.